Καλησπέρα! Απόψε θα σας φτιάξω κουλουράκια πορτοκαλιού. Αυτά τα κουλουράκια τα φτιάχνω περίπου 15 χρόνια και τα αγαπάω πάρα πολύ γιατί η συνταγή τους είναι πάρα πολύ απλή και γρήγορη. Θα σας τα φτιάξω με τον τρόπο της ΕΜΣΕ. Τι βάζουμε μέσα? 6 ποτήρια του νερού, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. 1 ποτήρι του νερού, φρέσκο χυμό πορτοκάλι. 1 ποτήρι του νερού, λάδι. Επειδή το λάδι μας είναι πράσινο κατά πράσινο φρέσκο, έχω βάλει λίγο λιγότερο, γιατί έχει έντονη γεύση. 1 ποτήρι του νερού, γιαούρτι. 3 κουταλιές του γλυκού, baking powder. Και το ξύσμα από 1 πορτοκάλι. Τι κάνουμε τώρα? Ζυμώνουμε. Έτοιμη η ζύμη μας, βάζουμε διαφανή μεμβράνη και το αφήνουμε να ξεκουραστεί για 10 λεπτά. Όπως βλέπετε έχει φουσκώσει. Φτιάχνουμε τώρα τα κουλουράκια μας. Τώρα που ξεκινάω να τα πλάσω, έχω βάλει μέσα και 1 ποτήρι καστανή ζάχαρη και 1 ποτηράκι του κρασιού αμαρέτο. Έτοιμα τα κουλουράκια μας πλασμένα. Το αλεύρι που έχω χρησιμοποιήσει, το μισό είναι άσπρο και το μισό είναι ολικής. Βάζουμε λοιπόν το ναυγένιο. Το ανοίγουμε το ναυγένιο στο 4. Και βάζουμε το αούντιοθερμ στην μπριζόλα. Όταν λοιπόν χτυπήσει, θα ανοίξουμε και θα βάλουμε μέσα τα κουλουράκια μας. Και είναι έτοιμο. Ανοίγουμε το καπάκι. Βάζουμε μέσα το αντικολλητικό χαρτί και βάζουμε τα κουλουράκια. Όχι πολύ κοντά γιατί θα φουσκώσουνε. Βάζουμε από πάνω λίγο αυγό. Κλείνουμε το μάτι. Κλείνουμε το καπάκι. Τα αφήνουμε 2 λεπτά και μετά το βάζουμε ανάποδα. Βάλαμε το σκεύος επάνω στο καπάκι. Είδατε ήδη έχουν αρχίσει και φουσκώνουν τα κουλουράκια. Και βάζουμε τώρα το ναυγένιο ανάποδα. Και ανοίγουμε 6 λεπτά. Και έγιναν τα κουλουράκια μας. Όπα. Καταπληκτικά, δεν είναι? Και η γεύση είναι καταπληκτική. Είδατε πως φουσκώσανε? Και τα βγάζουμε. Βάζουμε τα επόμενα. Έτοιμα. Έφτιαξα και το γαλλικό μου. Τώρα λοιπόν ξέρετε πάρα πολύ καλά τι να κάνετε
εάν περιμένετε 2 φίλες σας να έρθουν, γιατί μπορείτε αμέσως μέσα σε 8 λεπτά να φτιάξετε πάρα πολύ όμορφα κουλουράκια. 8 λεπτά ρεύμα για ένα πιάτο κουλουράκια που θα μπορείτε να σερβίρετε αμέσως στις φίλες σας. Καλή μας όρεξη!